Ενασχίσει τα πάθη από νεκρόσαντες και να θλίσει βασάνης καθυπομείνατε μέχρι θανάτου καρτερός παμακάριστοι όσοι ο μάρτυρες Χριστού γαλακτίων φάινε και πάνσεμνε επιστήμη όθεν παρά Χριστού λαβώντες δίπλους στεφάνους αυτοπρεσβεύσατε. Παΐσιε γέγονας των ασκητών η κρυπής, το άθωνος πλέισμα και σου ρωτήσω τροφός, κονίσεις το καύχημα, σίγαρε επί τα ίχνη, ασενίου οδεύσας, ήδη φας χαρισμάτων την πληθύν παρακλήτου, αυθόνες της ετοιμώσει παρέχον τα πρόσφορα. Την πανέφημον ύφη Χριστού υμνήσομαι, Εκατερίνα την Θεία και πολιούχον σύνα, την βοήθειαν ημών και αντίληψη, ότι εφήμωσε λαμπρός τους κομψούς των ασεβών του πνεύματος στη δύναμη, και νίνος μάρτης τευθύσα ητήτε πάση το Μέγα Έλεον. Και υπέρ του καταξιωθήν ημάς ακροάσεις του Αγίου Ευαγγελίου Κυρίων των Θεών ημών οικετεύσομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου ειρήνη πάση. Και το πνεύματι σου. Του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος σε αυτού μαθητές, προσέχετε από των ανθρώπων, επιβαλούσι γάρεφη μας τας χείρας αυτών και διώξουσι. Παραδιδόντες οι συναγωγάς και φυλακάς, αγωμένους επί βασιλείς και ηγεμόνας, ένεκεν του ονόματός μου, αποβήσετε δε ημίν εις μαρτύριον. Θες Θεούν εις τας καρδίας ημών μη προμελετάν απολογηθήνε, εγώ γαρδώσω ημίν στόμα και σοφίαν, οι ουδενήσονται αντιπίνονται αντι στην επάντηση αντικείμενη ημίν. Παραδοθήσεστε δε και υπογονέων και συγγενών και φίλων και αδελφών, και θανατώσους είναι εξ ημών, και έσεστε μισούμενοι υπό πάντων δια το όνομά μου, και θρύξ εκ της κεφαλής ημών μη απόλυτε, εν τη υπομονή ημών κτίσαστε τας ψυχάς ημών. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλαιό σου δομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ιδεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως, αφέσεως, αμαρτιών, των δούλων σου των προσκυνητών, του Θεοβαδίστου όλου συνάμετα των οικείων και οικογενειών αυτών, υγείας και θείας βοηθείας υπέρ ημών είπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέημον και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα αναπέμβουμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι ο Θεός, η επίσημον δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα την ίκαια και στους αιώνας των αιώνων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, ευλόγησον. Χριστός αληθινός Θεός ημών της πρεσβείας Παναχράντου και Παναμίγειας αυτού μητρός. Δυνάμει τιμίου και ζωοποιού σταυρού χάρη του Παναγίου και ζωδόχου τάχου προστασία των τιμένων πουρανή δυνάμεων σωμάτων και εσείς τιμιοδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου των Αγίων Δόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Πατέρων Μεγάλων Ιεραρχών και Οικουμενικών Δασκάλων Κανονίκων Μαρτύρων Μεγάλων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών των ασκήσει και αθλήσια διαλαμψάντων εν το Θεοβαδί στο όρι τούτο. Των Αγίων Εδόξων, Οσιομαρτύρων Γαλακτίωνος και Επιστήμης, του Οσίου Πατρός ημών Παϊσίου, του Αθωνίτου και των συναυτών του επιτελούμεν, και πάντως των Αγίων ελεήσει εμάς ο αγαθός και φιλάνθρωπος, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς.